Έλα, πάμε. Έλα, βρες το λουκουμά. Ο Μάνος θα φάει τον κόσμο. Πού είναι? Για να αποκαλύψει την αλήθεια. Όλο τέλειο, το καβλώνεις και το χάρω. Είναι η πρώτη μου φορά. Και εμένα. Για σήμερα. Να τη διώξεις, κύριε Μπίλη. Γιατί, κύριε Ξέρω εγώ Ισμαήλ? τι λέω. Είναι κακό κορίτσι. Η Φένια τρώει τους άντρες με το κουτάλι και ερωτεύεται μέχρι θανάτου. Τι καλέ, να λερώσω τα ρούχα μου. Έχω κηδεία μετά. Γαλακτομπούρεκο, ραβανί, καρυδόπιτα, μπακλαβαδάκια, εκμέ. Κουμάδες μπορεί να μου κάνεις. Κουμάδες. Αχ, όχι. Δεν πρέπει. Πρέπει. Ο θείος έχει ζάχαρο, Γυαλίζει το μάτι του. αλλά θα έκανε τα πάντα για ένα κουτί λουκουμάδες. Τίποτε δεν τρώω και όλο παχαίνω. Ναι. Η θεία την έφαγε ο καημός να δυνατήσει. Σφήνωσα, βρε ηλίθιε. Οι δίδυμες 22 χρόνια τρώγονται μεταξύ τους. 22 χρόνια τιμάω αυτές τις μέρες. Ο κύριος Μπίλη 22 χρόνια λιγουρεύεται την Ισμήνη. Έχω σοβαρό σκοπό. Ο Θράσος, πλανόδιος διαιτολόγος. Μόνο έτσι γίνονται οι έξυπνες κάψεις, Μήπως είναι επικίνδυνο να μας περάσουμε για πάπιες. Έχεις δει εσύ πάπιες με τέτοιων βαδών? Το Μαρικάκι. Όχι το μαρικάκι. Έφαγε τις μέρες. Κάστε το. Τρώει τα πάντα εκτός από το ψέμα. Πού πάει? Πού τρέχει τώρα, πες μου ρε παιδάκι μου, πού? Λουκουμάδες με μέλι.